στο περισκόπιο των ημερών, στο μικροσκόπιο οι θέσεις, οι προθέσεις και οι αντιθέσεις. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Άλλο ένα εκλογικό περισκόπιο, απόψε στον Ηλέκτρα, επί της περιφέρειας. Και πάλι, εδώ ο λόγος με απόψινό καλεσμένο τον υποψήφιο Περιφερειάρχη Πελοποννήσου, τον κύριο Οδυσσέα Βουδούρη. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα κυρία Σουκαρά και καλησπέρα στους τηλεθεατές. Κύριε Βουδούρη, έχουμε πει, έχουμε γράψει, έχουμε σχολιάσει ότι η μάχη της Πελοποννήσου είναι η μητέρα των μαχών. Μπορεί να το ερμηνεύσει κανείς αν δει τις παρατάξεις και το διακύβευμα των εκλογών, αλλά ακόμα και την ατζέντα, την προεκλογική, που ουσιαστικά έχουν σχεδιάσει όλοι οι συνδυασμοί. Η υποψηφιότητά σας, η οποία στηρίζεται από τον ΣΥΡΙΖΑ, έχει κάνει ιδιαίτερη αίσθηση στην Πελοπόννησο, σαφέστατα, τουλάχιστον φαίνεται και από την τακτική με την οποία επικοινωνιακά η Περιφέρεια Πελοποννήσου θέλει να προβάλλει. Έχει στοχοποιήσει το αντίπαλο δέος, είναι ο Οδυσσέας Βουδούρης. Και θα ήθελα κατά πρώτον στους τηλεθεατές της Πελοποννήσου και του Ηλέκτρα να αναφερθούμε σε ένα πράγμα. Στο πώς ο Οδυσσέας Βουδούρης, πέραν το ότι ήταν προσωπική επιλογή του Αλέξη Τσίπρα, πώς δέχθηκε αυτήν τη μάχη να την ηγηθεί σε μια συντηρητική περιφέρεια. Ναι, καταρχήν πιστεύω ότι όντως η μάχη της Πελοποννήσου είναι σημαντική όχι μόνο για την Πελοπόννησο, αλλά έχει και ένα εθνικό ενδιαφέρον, διότι είναι μια μάχη όπου θα κριθεί η αποτελεσματικότητα μιας πολιτικής επιλογής που έγινε αρχικά από το ΣΥΡΙΖΑ και τη δεχθήκαμε και εμείς ως πολιτική κίνηση, Κοινωνία Πρώτα, που είναι η επιλογή συμμαχιών, ευρύτερων συμμαχιών του ευρύτερου χώρου, του προοδευτικού, δημοκρατικού, αριστερού χώρου. Επίσης, θα είναι πάρα πολύ σημαντικό με την έννοια ότι η Πελοπόννησος στις τελευταίες δεκαετίες παραδοσιακά είναι μια συντηρητική περιοχή. Όλα αυτά τα στοιχεία δείχνουν ότι το αποτέλεσμα δεν θα ενδιαφέρει μόνο τους Πελοποννήσους, θα ενδιαφέρει και το σύνολο των Ελλήνων. Γιατί δέχτηκα? Δέχτηκα για δύο λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι διότι είμαι Πελοποννήσιος. Εδώ είναι οι ρίζες μου, εδώ είναι το σπίτι μου. Να υπενθυμίσω ότι επί μια σειρά ετών ήμουνα επικεφαλής μιας προσπάθειας μεταρρύθμισης του Εθνικού Συστήματος Υγείας σε αυτή εδώ πέρα την περιφέρεια. Να υπενθυμίσω επίσης ότι ήμουν βουλευτής Μεσσηνίας, αλλά είναι ο τόπος μου και αυτός ο τόπος με καίει. Ό,τι μπορώ να κάνω δηλαδή για αυτόν τον τόπο, προφανώς είναι πρώτη μου επιλογή να το κάνω. Ο δεύτερος λόγος είναι πολιτικός και έχει να κάνει με αυτό το οποίο είπα πριν. Η δική μας η τοποθέτηση ως Κοινωνία Πρώτα, μια πολιτική κίνηση η οποία δημιουργήθηκε από βουλευτές και άλλους οι οποίοι είχαν ή διαγραφεί από άλλα κόμματα ή εν πάση περιπτώσει θέλουν την ανατροπή αυτής της πολιτικής, της μνημονιακής νεοφιλελεύθερης πολιτικής, ταυτόχρονα όμως προωθούν και ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα μεταρρυθμίσεων. Αν έχουμε χρόνο μετά μπορούμε ίσως να το συζητήσουμε. Απλώς να πω ότι η στρατηγική την οποία εμείς επιλέγουμε ως Κοινωνία Πρώτα είναι ακριβώς μια στρατηγική συμμαχιών. Όταν λοιπόν η ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ, ο ΣΥΡΙΖΑ μου πρότεινε να ηγηθώ μια συλλογικής προσπάθειας, ήταν αυτονόητο ότι ήταν ακριβώς αυτό το οποίο εμείς επιθυμούσαμε, άρα δεν μπορούσα να αρνηθώ. Πάντως ο τοκετός ήταν δύσκολος. Ναι, ήταν ένας δύσκολος τοκετός
Και ξέρετε γιατί ίσως ήταν ένα μεγάλο παιδί. Όταν έχεις ένα μεγάλο παιδί, μερικές φορές το τοκετός είναι δύσκολο. Το παιδί ποιο είναι? Το παιδί είναι αυτή η παράταξη η οποία γεννήθηκε, Πελοπόννησος πρώτα, και το εγχείρημα είναι ένα εγχείρημα δύσκολο, διότι είναι σαφές ότι δεν πάμε για να μετρήσουμε απλώς τις δυνάμεις μας. Αν ήταν να μετρήσουμε απλώς τις δυνάμεις μας, πιθανώς θα ήταν πολύ πιο απλό και για το ΣΥΡΙΖΑ να επιλέξει ένα κομματικό στέλεχος και να κινητοποιήσει απλώς τις δικές του δυνάμεις. Πάμε να κερδίσουμε. Αυτό το εγχείρημα είναι δύσκολο, αλλά νομίζω ότι με την πάροδο των εβδομάδων ο καθένας διαπιστώνει ότι οι οδύνες του τοκετού ξεχνιούνται γρήγορα, επειδή ακριβώς υπάρχει αυτό το εγχείρημα. Έχει ήδη δημιουργηθεί μια δυναμική. Έχουμε κάνει ανοιχτές συνελεύσεις σε όλους τους νομούς. Έχουμε εκθέσει ποιο είναι το προγραμματικό μας πλαίσιο. Αυτό το δουλεύουμε αυτή τη στιγμή νομό με τον νομό, πόλη με την πόλη, για να το εξειδικεύσουμε, για να το επεκτείνουμε, για να το κάνουμε πιο συγκεκριμένο. Και συνεπώς νομίζω ότι η επιλογή αυτή δικαιώθηκε. Εγώ νομίζω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ προσπαθεί να κάνει εδώ την υπέρβασή του και να κερδίσει το στοίχημα. Εσείς, από ό,τι έχω παρακολουθήσει σε διάφορες συνελεύσεις που έχετε κάνει, προσπαθείτε να αμβλύνετε λίγο τις γωνίες. Και ένα ερώτημα που θεωρώ ότι είναι και κομβικό, οι βουλευτές, οι εκπρόσωποι αυτών των ενστάσεων που υπήρχαν στην αρχή έχουν συμφιλιωθεί πλέον με αυτό που πρόκειται να γίνει στην Πελοπόννησο εκ μέρους του ΣΥΡΙΖΑ? Έχω την αίσθηση ότι αυτό το πρόβλημα δεν έχει αμβληθεί, έχει εκλείψει, δεν υπάρχει πλέον αυτό το πρόβλημα, και αυτό το οποίο μου κάνει εντύπωση είναι ότι φίλοι οι οποίοι είχαν την δική τους άποψη, διαφορετική ενδεχομένως, είναι οι πρώτοι αυτή τη στιγμή οι οποίοι κατεβαίνουν στη μάχη. Πραγματικά ο ΣΥΡΙΖΑ έχει δείξει μια οριμότητα. Νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο προέκυψε και από την απλή ανάλυση της πραγματικότητας, και ο καθένας καταλαβαίνει, επαναλαμβάνω, ότι εάν θέλουμε να κερδίσουμε στην Πελοπόννησο σήμερα και στην Πανελλαδικά αύριο, όσο και δυναμική να έχει ένα κόμμα, αυτό δεν θα είναι αρκετό. Πρέπει, και το λέει ο ίδιος ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, ακόμα και αν είχε αυτοδυναμία, το έχει πει πολλές φορές, ο ΣΥΡΙΖΑ προφανώς θα επιλέξει να υπάρξουν... Να εξειδικεύσει, ο κύριος Πετράκος είναι κοντά. Δεν άκουσα. Ο κύριος Πετράκος είναι κοντά για να το εξειδικεύσουμε. Βέβαια, εγώ πιστεύω ότι όλοι πλέον είμαστε ενωμένοι, και είμαστε ενωμένοι διότι καταλαβαίνουμε ότι απέναντι έχουμε ένα σύστημα, το σύστημα Τατούλης, και αυτός είναι ο αντίπαλος. Δεν έχουμε τίποτα να μοιράσουμε μεταξύ μας. Λοιπόν, το σύστημα Τατούλη έχει γίνει σλόγγαν σε όλη την Πελοπόννησο. Θέλω λίγο να μου το σκιαγραφίσετε. Τι εννοείται όταν λέτε σύστημα? Βεβαίως, σε αυτές τις εποχές που διανύουμε και τις εντός εισαγωγικών πονηρές και ιερές κτλ., όταν ακούμε σύστημα, μπορούμε να υπονοήσουμε και να φανταστεί ο πολίτης διάφορα πράγματα. Θέλω όμως τώρα που έχω την ευκαιρία να συνομιλώ μαζί σας, θέλω να μου πείτε 3 πράγματα που κάνουν αυτό το σύστημα να καταγγέλλεται. Το σύστημα Τατούλη είναι 3 πράγματα όντως. Το πρώτο είναι η προώθηση ενός ακραίου νεοφιλελεύθερου μοντέλου. Αυτό το οποίο ακριβώς προωθεί ο κύριος Φούχτελ. Δεν είναι τυχαίο ότι ο αγαπητός του κύριο Φούχτελ είναι ο κύριος Τατούλης, και ο κύριος Τατούλης είναι ο αγαπητός του κύριο Φούχτελ. Δεν είναι τυχαίο επίσης ότι αυτό το οποίο προβάλλεται σαν όραμα είναι η μετατροπή της Πελοποννήσου σε μια μεγάλη ειδική οικονομική ζώνη. Είναι αυτό το ακραίο νεοφιλελεύθερο σύστημα. Αυτό είναι το ένα χαρακτηριστικό. Το δεύτερο χαρακτηριστικό είναι ένας τρόπος διοίκησης, τον οποίο νομίζω δεν χρειάζεται να περιγράψουμε εμείς, το περιγράφουν οι πρώην συνεργάτες του κυρίου Τατούλη, οι οποίοι έχουν αποχωρήσει. Αποχώρησαν τώρα οι 4 αντιπεριφερειάρχες και πρόεδρος του Περιφερειακού Συμβουλίου, ή αποχώρησαν νωρίτερα, ο Χρήστος ο Μαλαπάνης, μην το ξεχνάμε, 5 δηλαδή συνολικά. 5 επιλογές του απερχόμενου Περιφερειάρχη αποφάσισαν να παραιτηθούν και να καταγγείλουν τον Περιφερειάρχη για αυταρχισμό, για υπερσυγκεντρωτισμό, για αδιαφάνεια, για αντιδημοκρατικές μεθόδους. Αυτό λοιπόν είναι ένας τρόπος διοίκησης, ο οποίος κατ' εμέ είναι άμεσα συνυφασμένος με το πρώτο στοιχείο που είπα, δηλαδή την ακραία νεοφιλελεύθερη πολιτική, διότι είναι προφανές ότι για να περάσεις μια πολιτική η οποία δεν εξυπηρετεί
τα συλλογικά συμφέροντα, πρέπει να το κάνεις με έναν τρόπο ο οποίος δεν είναι δημοκρατικός. Είναι αλληλένδετα. Και το τρίτο στοιχείο, είναι πολύ σημαντικό να το πούμε, είναι η αναποτελεσματικότητα. Και είναι λογικό αυτό το δίπολο αδιαφάνειας και ακραίας νεοφιλελεύθερης πολιτικής να οδηγεί σε μια αναποτελεσματικότητα. Άκουσα προσεκτικά εχθές τον απολογισμό του κυρίου Τατούλη. Ο κύριος Τατούλης δεν έχει να προβάλλει ούτε ένα ολοκληρωμένο σημαντικό έργο σε επίπεδο περιφέρειας. Λέει ότι έχει κάνει διάφορα πράγματα, ότι έχει απορροφήσει τα κονδύλια του ΕΣΠΑ, αλλά στην πράξη πρόκειται για μερεμέτια. Δεν έχει ολοκληρωθεί κανένα έργο σημαντικό, επαναλαμβάνω, έστω και για δείγμα. Κάθε, ξέρετε, περιφερειάρχης, κάθε άνθρωπος ο οποίος κλείνει μια θητεία, δείχνει ένα συμβολικά, για δείγμα αυτό. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Αντιθέτως, αυτό το οποίο παρατηρούμε στην Πελοπόννησο είναι μια ραγδαία αύξηση της ανεργίας. Σύμφωνα με τα τελευταία στοιχεία της Ελστάτ είναι συν 153%, πολύ περισσότερο από το υπόλοιπο της Ελλάδας. Και προφανώς όταν έχεις απορροφήσει κονδύλια, από την άλλη πλευρά όμως βλέπεις μια ραγδαία αύξηση της ανεργίας, δεν έχει υλοποιηθεί ένα σημαντικό έργο, αναρωτιέσαι τι γίνονται τελικά αυτά τα χρήματα. Στον αντίλογο θα μπορούσε να πει κανείς ότι είναι μια κουτσουρεμένη θητεία των 3,5 χρόνων, που γι' αυτό το λόγο μπορεί να μην έχουμε προλάβει να δούμε έργα, ότι η Πελοπόννησος ήταν σε πολύ χαμηλές θέσεις από πλευράς απορρόφησης του ΕΣΠΑ. Θέλω να πω με λίγα λόγια ότι έχει μάλλον η Περιφερειακή Αρχή κάποιες δικαιολογίες περί αυτού. Εκτός αν έχουμε να κάνουμε με την άλλη ατζέντα των έργων των περίεργων, των αμφισβητούμενων. Γιατί αν πούμε ότι μπορεί να ασκηθεί πολιτική πάνω στο θέμα της ολοκλήρωσης των έργων, έχει και κάποια ελαφρυντικά νομίζω. Καταρχήν, εγώ δεν θεωρώ ότι είναι τόσο κουτσουρεμένη αυτή η θητεία. Είναι 3,5 χρόνια. Να σκεφτούμε ότι οι θητείες οι αιρετές μέχρι τώρα ήταν 4 χρόνια. Δεν είναι μεγάλη η διαφορά. Επίσης, αυτό το οποίο είναι σημαντικό να πούμε είναι ότι έχουν τεθεί ορισμένα συγκεκριμένα ερωτήματα. Ξέρετε ότι υπάρχει μια σκανδαλολογία γύρω από το έργο του κυρίου Τατούλη. Έχετε ζητήσει κιόλας έναν κατάλογο αναλυτικό. Ξεκάθαρα, η αριστερά δεν έχει παράδοση σκανδαλολογίας. Ούτε εμείς θέλουμε να μεταθέσουμε την πολιτική συζήτηση από το πολιτικό περιεχόμενο σε θέματα σκανδαλολογίας. Όχι. Οι ερωτήσεις οι οποίες θέτουμε είναι απλές και συγκεκριμένες ερωτήσεις. Ερώτηση πρώτη. Πώς γίνεται ο κύριος Τατούλης, κατά παράβαση του νόμου, και δεν είναι μόνο ηθικό το θέμα, είναι και νομικό, να υπογράφει εντάλματα πληρωμής σε εταιρείες οικογενειακού συμφέροντος? Υπάρχει ένα συγκεκριμένο άρθρο, το 159, πέρα και από το ηθικό θέμα. Δεν έχουμε λάβει απάντηση σε αυτό το θέμα. Δεν επιτρέπεται ο Περιφερειάρχης να υπογράφει σε... Ο νόμος λέει, για να το ξέρουν οι τηλεθεατές, ότι όταν ο Περιφερειάρχης καλείται να υπογράψει μια συμφωνία, μια ανάθεση, μια πληρωμή σε μια εταιρεία με την οποία συνδέεται με συγγενείς πρώτου βαθμού ή δευτέρου βαθμού, τότε υποχρεούται να εκχωρήσει την αρμοδιότητα της υπογραφής σε έναν αντιπεριφερειάρχη. Ναι. Αυτό δεν έχει τηρηθεί. Μάλιστα. Και έχει δοθεί κατ' εμέ το γελίο επιχείρημα ότι αυτές οι υπογραφές είναι μηχανικές, αυτοματοποιημένες υπογραφές και ότι ο Περιφερειάρχης δεν συμμετέχει στα όργανα διοίκησης της περιφέρειας. Αν είναι δυνατόν. Ο Περιφερειάρχης, ο οποίος δια του νόμου είναι ο προϊστάμενος όλων των υπηρεσιών της περιφέρειας και όλων των υπαλλήλων. Είναι μια συγκεκριμένη ερώτηση. Άλλες ερωτήσεις συγκεκριμένες. Υπάρχουν 3, νομίζω, εταιρείες οι οποίες ανήκουν σε πρόσωπα συγγενικά του κυρίου Τατούλη. Έχουμε ζητήσει λοιπόν στο σύνολο των έργων που έχει αναθέσει η περιφέρεια να μάθουμε σε ποια αυτά τα έργα δόθηκαν είτε ως εργολαβία είτε ως υπερεργολαβία σε επιχειρήσεις οικογενειακές του κύριου Τατούλη. Να μάθουμε ποια ήταν η διαδικασία ανάθεσης, ποιος ήταν ο προϋπολογισμός, ποια ήταν η έκπτωση, ποιο είναι το ποσοστό αποπληρωμής αυτών των έργων και ποιο είναι το ποσοστό υλοποίησης αυτών των έργων. Δεν είναι σκανδαλολογία αυτό.
Είναι εύλογες ερωτήσεις οι οποίες πρέπει να απαντηθούν με συγκεκριμένο τρόπο και όχι με υπεκφυγές. Δεν σας κάλυψε η απάντηση, δεν αφορούσε εσάς, ήταν και στις τελευταίες συνεδρίες νομίζω του Περιφερειακού Συμβουλίου, ερώτηση Περιφερειακού Συμβούλου και του επικεφαλής Λαϊκής Συσπήρωσης. Δεν σας κάλυψε η απάντηση της κυρίας Νικολάκου που αναλυτικά έλεγε τα έργα? Αναλυτικά είπε το εξής. Είπε ότι η Περιφέρεια έχει αναθέσει 624 έργα και ανέφερε 20 από αυτά συγκεκριμένα, και στα 20 οι 14 περιπτώσεις είχαν ανατεθεί σε εταιρείες του κ. Τατούλη. Δεν είναι ικανοποιητική απάντηση. Δεν είναι ικανοποιητική απάντηση. Πάντως ζητήσατε και για τα 600 πόσα έργα αναλυτικό κατάλογο. Εφόσον είναι 624, δεν ξέρω πόσα είναι, θέλουμε έναν απλό κατάλογο ο οποίος να λέει ποια από αυτά τα έργα έχουν καταλήξει πού. Αυτά τα θέματα, επαναλαμβάνω, δεν τα θέτουμε εμείς ως αντιπολίτευση. Είχα εδώ, συγγνώμη σας διακόπτω, είχα εδώ πριν από λίγες ημέρες την κυρία Νικολάκου και κάναμε πολύ αναλυτική συζήτηση επί των έργων. Γιατί αυτή είναι η ατζέντα, κακά τα ψέματα. Έχει σκιάσει αυτό το θέμα την προεκλογική εκστρατεία με αφορμή και τις δικές σας επισημάνσεις και σχεδόν όλων των επικεφαλής των περιφερειακών παρατάξεων. Και μιλήσαμε και για το περινόμιμου και ηθικού και ούτω καθεξής. Η κυρία Νικολάκου ισχυρίστηκε ότι, το ξέρετε, είναι η απάντησή της στο Περιφερειακό Συμβούλιο, ότι όλα είναι νόμιμα, η ηθική είναι ανάλογα με το μέτρο του καθενός, αλλά όλα είναι νόμιμα και εν πάση περιπτώσει δεν υπάρχει κάποιος νόμος, να το πούμε και λίγο πιο απλά, που ουσιαστικά να περιορίζει αυτή του είδους τη συγγένεια και την δραστηριότητα την επαγγελματική κάποιου ερετού και του συγγενικού του προσώπου. Και ότι έχουν βγει όλα στο φως σε σχέση με τα έργα που έχει αναλάβει η εταιρεία Καστάτ, σε σχέση με τα έργα που γίνονται στην περιφέρεια Πελοποννήσου. Λίγο πολύ, σας ξαναλέω, είναι η απάντηση της κυρίας Νικολάκου στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Ναι. Να τα πάρουμε ένα-ένα. Καταρχήν για το θέμα αν έχουν βγει όλα στο φως. Όχι, δεν έχουν βγει όλα στο φως. Διότι έχουμε ζητήσει αυτό το οποίο έχω πει, το οποίο είναι πάρα πολύ συγκεκριμένο και δεν έχουμε πάρει απάντηση ούτε από τον κύριο Τατούλη ούτε από κανέναν άλλον υπεύθυνο. Εάν είναι όλα νόμιμα ή όχι. Καταρχήν, εγώ θα χρησιμοποιούσα περισσότερο την έκφραση νομότυπα. Ναι. Μπορεί ορισμένα πράγματα να είναι νομότυπα. Είναι υποχρεωτικά και ηθικά. Σωστά λέει η κυρία Νικολάκου ότι η ηθική είναι θέμα προσωπικής επιλογής. Εγώ ρωτώ λοιπόν τους... Γι' αυτό βαραίνει το θέμα της νομοτυπίας. Ρωτώ τον καθένα, γιατί όντως συμφωνώ ότι ο καθένας μπορεί να έχει την ηθική, τη δική του ηθική. Εγώ μπορώ να θεωρώ ηθικό ότι αξιοποιώ το γεγονός ότι είμαι περιφερειάρχης και δίνω τα έργα σε εταιρείες συγγενικών προσώπων με νόμιμες διαδικασίες. Είναι ηθικό? Ας κρίνει ο καθένας. Πέρα όμως από αυτό, η κυρία Νικολάκου ψεύδεται. Διότι εδώ υπάρχει θέμα νομιμότητας, επαναλαμβάνω. Υπάρχει θέμα νομιμότητας και ανέφερα ένα παράδειγμα, υπάρχουν πολλά άλλα παράδειγματα. Ο νόμος λέει ρητά, το επαναλαμβάνω, ότι όταν ένας περιφερειάρχης αναθέτει ένα έργο σε μια εταιρεία συγγενικών προσώπων, οφείλει, το άρθρο 159, να εκχωρήσει την υπογραφή του σε έναν αντιπεριφερειάρχη. Οι θεωρίες, φαντασιώσεις περί αυτόματης και μηχανικής υπογραφής νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο δεν στέκει. Κάθε σοβαρός άνθρωπος καταλαβαίνει ότι μια υπογραφή είναι μια υπογραφή. Και κάθε σοβαρός άνθρωπος καταλαβαίνει ότι ο περιφερειάρχης είναι επικεφαλής της περιφέρειας για του νόμου. Αμφισβητείται ακόμα και το θέμα των σκουπιδιών, του περίφημου διαγωνισμού. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα. Και σε τελευταία σας πάλι ανακοίνωση, με αφορμή τον απολογισμό, έχετε και πάλι τονίσει το θέμα του διαγωνισμού. Ακριβώς τι λέει όμως ο Οδυσσέας Βουδούρης, γιατί εδώ θέλω λίγο να αποκρισταλώσουμε τις θέσεις του κάθε συνδυασμού. Καταδικάζει απλώς, έτσι όπως εξελίχθηκε αυτή η υπόθεση του διαγωνισμού, που σημειωτέων είναι περήφανη η Περιφερειακή Αρχή, και αν καταδικάζει, ποια είναι η πρόταση? Ναι. Και εδώ υπάρχουν δύο στοιχεία. Υπάρχει ένα θέμα διαδικασίας και υπάρχει ένα θέμα ουσίας. Επί της διαδικασίας θεωρούμε ότι αυτή η διαδικασία είναι απαράδεκτη. Είναι μια διαδικασία όπου δεν υπήρξε πραγματική διαβούλευση, όπου βασικές αποφάσεις αντί να διαβουλευθούν και να πάρθουν με τη συμμετοχή των πολιτών, παραδείγματος χάρη το χωροταξικό αυτού του σχεδίου,
Αυτά έγιναν από την ίδια την εταιρεία, την ιδιωτική εταιρεία, η οποία ανέλαβε αυτή να λύσει σύμφωνα με τα δικά της συμφέροντα όλα αυτά τα κρίσιμα σημεία και να προχωρήσουμε σε μια σύμβαση, η οποία τώρα μπαίνω στο δεύτερο στοιχείο, είναι πέρα από τη διαδικασία, επί της ουσίας είναι κάτι το οποίο είναι απαράδεκτο για την περιφέρεια για τους εξής λόγους. Το θέμα των σκουπιδιών, των απορριμμάτων, δεν είναι ένα τεχνικό θέμα. Είναι ένα πολιτικό θέμα, είναι ένα κοινωνικό θέμα. Το θέμα των απορριμμάτων μπορεί να αντιμετωπιστεί με διάφορους τρόπους. Ποιον τρόπο θα επιλέξουμε? Αυτό πρέπει να γίνει στο πλαίσιο μιας διαβούλευσης. Ναι. Εμείς λέμε ότι αυτό το οποίο θέλουμε να προωθήσουμε είναι μια πολιτική όπου θα υπάρξει μείωση του όγκου των απορριμμάτων. Μια πολιτική όπου θα υπάρξει διαλογή των απορριμμάτων στην πηγή. Μια επιλογή όπου θα υπάρξει ανακύκλωση και θα υπάρξει χρήση των οργανικών απορριμμάτων με την κομποστοποίηση ως λίπασμα. Για να γίνει αυτό πρέπει να υπάρξει μια ενημέρωση, πρέπει να υπάρξει μια συμμετοχή όχι μόνο των Δήμων αλλά και των πολιτών. Και μόνο τα υπολείμματα, τα οποία θα είναι ένα μικρό ποσοστό του όγκου αυτών των απορριμμάτων, της τάξης του 10% ή το πολύ 15%, τότε μπορεί να γίνει μια υγειονομική ταφή και μπορεί να γίνει μια, αν θέλετε, επεξεργασία. Αυτά τα ερωτήματα δεν τέθηκαν. Ο κύριος Στατούλης διάλεξε εξ αρχής μια τεχνική η οποία κατά την άποψή μας, και όχι μόνο κατά την άποψή μας, είναι καταδικασμένη στο μέλλον. Την επέβαλε με αυτή τη διαδικασία την αδιάφανη και επιπλέον θέλει να δεσμεύσει την περιφέρεια και τους πολίτες για τα επόμενα 28 χρόνια να παράγουν υποχρεωτικά 150.000 τόνους απορριμμάτων, ενώ όπως είπαμε ο στόχος μας είναι να το μειώνουμε. Και αυτό επιπλέον γίνεται με μια υποτιθέμενη σύμπραξη δημοσίου και ιδιωτικού τομέα, όπου στην πραγματικότητα όλα τα χρήματα εμέσως ή απευθείας δίνονται από δημόσιους πόρους, πάνε και τροφοδοτούν μια ιδιωτική μονάδα η οποία δεν θα κάνει στην ουσία καμία επένδυση και θα έχει όλα τα κέρδη. Εγώ έχω δύο ερωτήματα. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας ότι η διαβούλευση μας προσπέρασε, δηλαδή ήταν πάρα πολύ σύντομη, το παραδέχτηκε και εδώ η κυρία Νικολάκου, γιατί βεβαίως είναι πολύ γνωστές και οι ημερομηνίες. Η διαβούλευση ήταν εκ των υστέρων, πάνω σε ελλημμένες αποφάσεις. Δεν ήταν διαβούλευση. Εγώ έχω κάνει πολλές συνεντεύξεις όλο αυτό το διάστημα, ακόμα και αιρετοί δεν ήξεραν ούτε καν πού πέφτει στην περιδική τους περιοχή ο σταθμός μεταφόρτωσης και το καθεξής. Γι' αυτό και είχαμε και τις αντιδράσεις, και κυρίως στις δικές σας τις περιοχές. Λοιπόν, αυτό που δεν έχω καταλάβει και θα επιμείνω λίγο είναι όμως δεν πάβει να έχουμε έναν διεθνή διαγωνισμό, έχουν πέσει υπογραφές, τι θα γίνει, δηλαδή πάλι θα ξαναχάσουμε χρόνο, υπό ποιες διαδικασίες εσείς όταν θα είσαστε περιφερειάρχης θα γίνετε περιφερειάρχης την επόμενη μέρα, γιατί το θέμα των σκουπιδιών δεν μπορεί να περιμένει. Έχουμε και πρόστιμα, έτσι, δαμόκλειο σπάθη σε αυτές τις εποχές. Πώς θα λύσετε αυτόν τον γόρδιο δεσμό ενός διεθνούς διαγωνισμού, μια σύμβασης, τι γίνεται, υπέρ ή κατά των ΣΔΙΤ είμαστε? Γιατί περί ΣΔΙΤ έχετε μιλήσει πάρα πολλές φορές. Η τακτική η οποία ακολούθησε ο κ. Στατούλης είναι ακριβώς αυτή την οποία σκιαγραφείτε. Δηλαδή να καθυστερούμε και να επικαλεστούμε την έλλειψη χρόνου για να επιβάλλουμε μία απόφαση η οποία είναι ελλειμένη. Είπατε ότι έχει προχωρήσει ένας διεθνής διαγωνισμός κτλ. Εγώ, συζητώντας με περιφερειακούς συμβούλους όλων των παρατάξεων, και όχι μόνο με τον Νίκο Πατσαρίνο, ο οποίος εκπροσωπεί τη δικιά μας παράταξη, καταλαβαίνω ότι αυτές οι πληροφορίες δεν έχουν δοθεί. Δεν έχουν δοθεί στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Έχει γίνει απόκρυψη πληροφοριών. Αυτό όμως το οποίο παράλληλα μαθαίνω είναι ότι το πιο πιθανό είναι ότι επειδή αυτές οι διαδικασίες έγιναν με έναν αδιαφανή, σκοτεινό τρόπο και πολλές φορές παράτυπο τρόπο, το πιο πιθανό είναι αυτός ο διαγωνισμός θα καταπέσει από μόνος του. Θα καταπέσει από μόνος του γιατί δεν έχουν γίνει οι κατάλληλες περιβαλλοντικές μελέτες. Αυτό είναι πολύ σοβαρό που λέτε, γιατί εμπλέκονται και υπουργεία εκεί. Δεν άκουσα. Είναι σοβαρό αυτό που καταγγέλλεται, διότι εμπλέκονται και τα υπουργεία, τα αρμόδια εκεί. Βέβαια εμπλέκονται τα υπουργεία.
Και υπάρχει μια μεγάλη αμηχανία αυτή τη στιγμή από την πλευρά της κυβέρνησης. Και αυτό το οποίο προσπαθεί να κάνει ο κύριος Στατούλης είναι άρον-άρον πριν τελειώσει η θητεία του να υπογράψει και να δεσμεύσει την περιφέρεια. Αυτό θεωρούμε ότι είναι δημοκρατικά απαράδεκτο. Εν πάση περιπτώσει, θέλω να πω με ένα ξεκάθαρο τρόπο ότι με κάθε μέσο το οποίο θα έχουμε στη διάθεσή μας, εμείς θα αποτρέψουμε αυτή τη λύση. Διότι είναι εις βάρος των κατοίκων. Διότι είναι μια λύση η οποία δεν δίνει προοπτική, δεν είναι η λύση του μέλλοντος για τα απορρίμματα και με κάθε τρόπο θα την απορρίψουμε. Ποια είναι η δική μας πρόταση? Η δική μας πρόταση είναι μια πρόταση η οποία εσωκλείει όλα αυτά τα οποία σας είπα πριν, μια τελείως διαφορετική αντιμετώπιση του θέματος των απορριμμάτων, η οποία θα μπει σε διαβούλευση βέβαια. Εμείς όταν προχωρήσουμε το δικό μας σχέδιο θα μπει σε μια διαβούλευση. Μπορεί ακόμα και να αποφασίσουμε να κάνουμε και ένα δημοψήφισμα για να εγκρίνει οι κάτοικοι της περιφέρειας να εγκρίνουν αυτή τη λύση την οποία θα κάνουμε. Τα πρόστιμα έτσι κι αλλιώς αυτή τη στιγμή υπάρχουν στον ορίζοντα και η δική μας η λύση θα είναι μέσα σε ένα χρονοδιάγραμμα το οποίο μας επιτρέπει να διαχειριστούμε το θέμα των απορριμμάτων μέχρι που να εφαρμοστεί αυτή η λύση. Μάλιστα. Λοιπόν, βρεθήκατε στην Κόρινθο, στο νοσοκομείο της Κορίνθου. Με αφορμή αυτό έχω πάρει από τον απολογισμό του Περιφερειάρχη αυτά τα 60 εκατομμύρια για κοινωνικές δομές στο ΕΣΠΑ, σε νοσοκομεία της Καλαμάτας, της Σπάρτης, στο Παναρκαδικό, σε κέντρα υγείας. Εκεί λοιπόν είδαμε αυτά υποτίθεται τα χρήματα για την υγεία και επειδή ακριβώς τώρα έχετε περιοδεύσει στην Πελοπόννησο, πέστε μου πώς βλέπετε αυτές τις υποδομές? Κοιτάξτε, εγώ έχω διατελέσει πρόεδρος του ΠΕΣΥ σε μια εποχή όπου υπήρξε μια πραγματική προσπάθεια να κάνουμε έναν εξορθολογισμό. Δεν ήταν, ξέρετε, μια επαναστατική μεταρρύθμιση, ήταν ένας απλός εξορθολογισμός βάσει προτύπων που υπάρχουν στην υπόλοιπη Ευρώπη. Κάναμε αρκετά πράγματα. Πιστεύω ότι πραγματικά βελτιώσαμε μια κατάσταση. Δημιουργήσαμε υπηρεσίες υποδοχής των ασθενών, βελτιώσαμε τη φιλικότητα, αυξήσαμε το προσωπικό όσο μπορούσαμε να το αυξήσουμε τότε. Βελτιώσαμε την οικονομική θέση της περιφέρειας, βελτιώσαμε την οικονομική θέση όχι κάνοντας περικοπές, αλλά αυξάνοντας τη δραστηριότητα. Και μετά από λίγο βέβαια αντέδρασαν διάφοροι κομματικοί μηχανισμοί και ακύρωσαν αυτή την προσπάθεια μέχρι που ήρθε και η επόμενη κυβέρνηση και εξήλωσε ότι κάναμε. Αυτό το οποίο διαπιστώνω αυτή τη στιγμή είναι ότι τα διαχρονικά προβλήματα τα οποία υπήρχαν τότε υπάρχουν και τώρα. Διαχρονικά προβλήματα που έχουν να κάνουν με την υποχρηματοδότηση του συστήματος υγείας και επίσης με τη διάβρωση αυτού του συστήματος με διάφορες πελατειακές πρακτικές. Ξέρετε ότι η περιφέρεια δεν έχει την αρμοδιότητα των νοσοκομείων και των κέντρων υγείας, αλλά η περιφέρεια μπορεί να κάνει έργο στο θέμα της υγείας, μπορεί να βοηθήσει την ανάπτυξη και της πρωτοβάθμιας και των νοσοκομείων. Εγώ αυτό το οποίο θα κάνω είναι θα βασιστώ στο σχεδιασμό τον οποίο είχαμε κάνει και ο οποίος παραμένει επίκαιρος και επίσης θα ασκήσουμε όλη την πίεση που μπορούμε να ασκήσουμε στην κεντρική εξουσία, στην κυβέρνηση για να αναλάβει τις υποχρεώσεις της και να στηρίξει το δημόσιο σύστημα υγείας σε μια περίοδο κρίσης όπου σύμφωνα με τα λεγόμενα, όχι τα δικά μας, αλλά των διεθνών οργανισμών, σε περίοδο κρίσης οι δαπάνες που γίνονται για το σύστημα υγείας δεν πρέπει να θεωρούνται ως δαπάνες, αλλά ως επένδυση. Επένδυση ως συνεισφορά για την έξοδο από την κρίση. Πάμε και σε κάποια πράγματα προσωπικά που αυτόν τον καιρό, λόγω βεβαίως της ατζέντας της προεκλογικής, υπάρχει η αντιπαράθεση, έχετε ακούσει ούκο λίγα.
αλεξιπτωτιστής, άνθρωπος που πηγαίνει από το ένα κόμμα στο άλλο, αν είσαστε με το μνημόνιο ή το αντιμνημόνιο, να παραιτηθείτε, γιατί δεν παραιτήσετε, γιατί έχετε ακούσει πραγματικά ούκο λίγα σε πάρα πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Γιατί από όλα θέλετε να σας ρωτήσω, τι προτιμάτε? Τι θέλετε. Γιατί δεν παραιτήσετε? Γιατί δεν παραιτούμε. Έχει μεγάλο ενδιαφέρον να θέτει ο κ. Στατούλης αυτό το ερώτημα, ο οποίος ήταν ταυτόχρονα υπουργός και βουλευτής επί τόσα χρόνια. Εγώ το εσείς γιατί αλλά πέρα από αυτό, βέβαια, πέρα από αυτό το θέτω σαν δεν θα κάνω αυτή τη στιγμή δώρο μιας θέσης σε μια παράταξη η οποία μπορεί να αλλάξει τις ισορροπίες μέσα στη Βουλή, οι οποίες είναι πάρα πολύ ευαίσθητες, το ξέρετε. Επίσης, δεν καταλαβαίνω ποιο είναι το επιχείρημα, το λέω με πολύ απλό τρόπο. Όταν ξέρουμε ότι στις περισσότερες χώρες, δεν είναι η δική μου άποψη, θεωρείται πλεονέκτημα ένας περιφερειάρχης να είναι και βουλευτής. Εγώ δεν συμφωνώ με αυτό. Αλλά προφανώς δεν μπαίνει κάποιο ηθικό θέμα, κατά την άποψή μου, όπως μερικοί θέλησαν να το ισχυριστούν. Και ειδικά ο κ. Στατούλης, ο οποίος ήταν επί σειρά ετών και βουλευτής και υπουργός. Ναι, νομίζω ότι δώσατε την εξήγησή σας αυτό. Δεν μου απαντήσατε, γιατί είναι και αυτό ένα θέμα και εγώ δεν θέλω να το αφήνω έτσι. Είσαστε υπέρ ή όχι των ΣΔΙΤ? Γιατί τώρα είναι πονηρή, καταλαβαίνετε, αυτή η ερώτηση. Να απαντήσω με ένα ξεκάθαρο τρόπο. Ήσασταν υπέρμαχος κάποτε. Είμαι υπέρ, δεν είμαι κατά τουλάχιστον, στο να υπάρχουν συμπράξεις μεταξύ του δημόσιου και του ιδιωτικού τομέα. Είμαι κατά του νόμου του 2005 που εγκαθίδρυσε αυτό το οποίο ονομάζεται ΣΔΙΤ. ΣΔΙΤ, η εφαρμογή των ΣΔΙΤ γίνεται βάσει ενός νόμου που καταψήφισαν όλα τα κόμματα πριν της Νέας Δημοκρατίας. Αυτός ο νόμος είχε καταψηφιστεί και από το ΠΑΣΟ και από το ΚΚΕ και από το Συνασπισμό και όλα τα έργα που γίνονται βάσει αυτού του νόμου είναι, κατά την άποψή μου, έργα τα οποία τελικά δεν εξυπηρετούν το δημόσιο συμφέρον. Αυτό δεν σημαίνει ότι επί της αρχής δεν μπορεί να υπάρξει μια σύμπραξη ανάμεσα στο δημόσιο και στον ιδιωτικό τομέα, εφόσον βέβαια εξυπηρετείται ο δημόσιος τομέας. Νομίζω ότι η θέση μου είναι πάρα πολύ απλή και κατανοητή. Είπαμε στο ξεκίνημα αυτής της κουβέντας ότι το διακύβευμα αυτών των εκλογών για όλους τους συνδυασμούς είναι ένα συγκεκριμένο. Κατά την άποψή μου αφορά τη διαφάνεια, γιατί μιλάτε όλοι για τα έργα και τα έργα και τι γίνεται ακριβώς με τα έργα κτλ. Άρα μιλάμε πρώτα απ' όλα για διαφάνεια. Επειδή έτσι όπως το έχω ουσιαστικά σκιαγραφίσει και στην αρχή αλλά και σε όλες μου τις συζητήσεις, έχουμε να κάνουμε με ένα αντιτατουλικό blog, ένα blog δηλαδή που ξεκινάει από τον Οδυσσέα Βουδούρη και τον ΣΥΡΙΖΑ και καταλήγει στον τελευταίο συνδυασμό που δήλωσε τώρα την κάθοδό του, για να μην λέω έτσι ονόματα. Βλέπω ότι η μάχη θα είναι πάρα πολύ σκληρή απέναντι στον Πέτρο Τατούλη. Αυτό μπορεί να είναι κακό για το συνδυασμό του Περιφερειάρχη. Να το γυρίσω όμως ανάποδα για τον Οδυσσέα Βουδούρη. Πόσο κακό κάνει αυτή η εκλογική μάχη όταν είναι η ίδια ατζέντα σε όλες τις παρατάξεις? Καταρχήν, να πω ότι το θέμα της διαφάνειας είναι πάρα πολύ σημαντικό, αλλά το θέμα της διαφάνειας δεν το αποσυνδέουμε με το περιεχόμενο της πολιτικής. Εμείς δεν κάνουμε μια ηθικολογίστικη καμπάνια υπέρ της διαφάνειας. Συνδέουμε το θέμα της διαφάνειας με το περιεχόμενο της πολιτικής και λέμε ότι εάν ο κύριος Στατούλης χρησιμοποιεί αυτές τις μεθόδους, δεν είναι ότι είναι επειδή είναι κακός άνθρωπος, εγώ το πιστεύω. Το κάνει διότι για να εφαρμόσει αυτή την πολιτική, την αντιλαϊκή, η οποία δεν εξυπηρετεί τα συμφέροντα των πολιτών και των κατοίκων, ο μόνος τρόπος με τον οποίο μπορεί να την κάνει αποτελεσματικά είναι ένας τρόπος υπερσυγκεντρωτικός, αδιαφανής κτλ. Τα δύο θέματα αυτά είναι συνδεδεμένα. Τώρα, εγώ πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ δημοκρατικό να υπάρχουν πολλές υποψηφιότητες, πολλές παρατάξεις, είναι μέσα στους κανόνες του παιχνιδιού. Η κάθε μία από αυτές τις παρατάξεις βέβαια θα πρέπει να εξηγήσει το εγχείρημά της. Αλλά πιστεύω, και το λέω έτσι με τον πιο απλό τρόπο, ότι εκ των πραγμάτων η μόνη παράταξη η οποία μπορεί αυτή τη στιγμή να ανατρέψει αυτή την πολιτική είναι η Πελοπόννησος πρώτα. Γιατί?
Διότι εκ των πραγμάτων αυτή η παράταξη έχει τη δύναμη αυτή τη στιγμή, έχει τη δυναμική, έχει την επιρροή και έχει επίσης στο σύνολο της περιφέρειας, σε όλους τους νομούς, το κατάλληλο ανθρώπινο δυναμικό για να μπορέσει να δώσει αυτή τη μάχη και να την κερδίσει. Αυτό πιστεύω. Για πέστε μου, ανακοίνωση ψηφοδελτίων, πότε... Εντός των ημερών, μέσα στη εβδομάδα θα γίνει η ανακοίνωση των αντιπεριφερειαρχών και προοδευτικά θα γίνει η ανακοίνωση όλου του ψηφοδελτίου. Κύριε Βουδούρη, εγώ να σας ευχαριστήσω εύθυμα στην κουβέντα. Είναι η πρώτη κουβέντα εδώ μέσα στις εκλογές, θα τα πούμε όμως. Μέχρι τέλους έχουμε να σχολιάσουμε αρκετά πράγματα. Ελπίζω να ξαναπούμε σύντομα. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, ήταν ο υποψήφιος Περιφερειάρχης Πελοποννήσου, ο κύριος Οδυσσέας Βουδούρης, σε μια πρώτη συζήτηση εδώ στον Ηλέκτρα. Νομίζω ότι επισημάναμε θέματα σημαντικά, επικαιρότητας κυρίως. Προσεχώς θα μιλήσουμε και για τα προγράμματα. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ. Στο περισκόπιο των ημερών, στο μικροσκόπιο οι θέσεις, οι προθέσεις και οι αντιθέσεις.